Γεια σε όλους, είμαι ο Παναγιώτης από το Outdoors University και σε αυτό εδώ το βίντεο θα φτιάξω ένα πολύ μικρό και χαμηλού προφίλ καταφύγιο, το οποίο θα προσπαθήσω λίγο να παραλλάξω με υλικά που θα βρω στο βουνό. Θα ανάψω μια φωτιά με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο, θα μαγειρέψω κάτι πολύ νόστιμο να φάω και θα περάσω μια υπέροχη βραδιά στο βουνό. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, θα είναι πολύ ωραία. Ωραία μύρτιλα. Πολύ καλά για τα ματάκια μας. Πουλάνε και στο σούπερ μάρκετ μύρτιλα. Κάτι τεράστια. Αν φάτε μία φορά από αυτά, δεν θα ξαναγοράσετε από το σούπερ μάρκετ. Κάτι τέτοιο δεν θες με τίποτα να πέσει πάνω στο καταφύγιο σου. Αυτό εδώ το μέρος φαίνεται ωραίο για να στήσω το καταφύγιο μου. Ούτως ή άλλως αυτό που χρειάζομαι είναι μόνο μια επιφάνεια για να ξαπλώσω το κορμί μου. Καλό είναι όταν βλέπουμε στο σκηνή μας τέτοια σημεία να τα αφαιρούμε και να χρησιμοποιούμε τα κοντότερα σκοινιά για οποιαδήποτε άλλη χρήση. Ύπνο στο πάτωμα και ώρα με δίχτυ. Σωστά. Πάνε μαζί. Μπορεί το καταφύγιο μου να είναι μικρό, αλλά θα κοιμηθώ σε στρωματάκια αέρος. Παπλωματάκι με χώρο για τα πόδια. Και το κρεβάτι μου είναι έτοιμο. Τώρα έχει σειρά η στέγη. Συνολικό ύψος λίγο πάνω από το γόνατο. Στην ερώτηση πώς μπαίνουμε και πώς βγαίνουμε από ένα τέτοιο καταφύγιο υπάρχουν δύο απαντήσεις. Ο πρώτος τρόπος είναι ο δύσκολος τρόπος, να μπούμε από εδώ. Ο δεύτερος τρόπος είναι ο απλός τρόπος, να βγάλουμε τη μία πλευρά, να μπούμε μέσα και μετά, αφού μπούμε στο κρεβάτι μας, να κλείσουμε αυτή την πλευρά πάλι με αυτόν τον τρόπο. Από εκείνη την πλευρά και από εκείνη την πλευρά δεν φαίνεται το καταφύγιο, γιατί εκεί κάτω και εκεί κάτω είναι γκρεμός. Αλλά ας βάλουμε εδώ μπροστά λίγη κάλυψη και να δούμε πώς φαίνεται από εκείνη την πλευρά.
Είμαι πολύ ευχαριστημένος με το πώς κρύφτηκε η σκηνή μου. Θα πάω λίγο πιο μακριά, θα αφήσω το σακίδιο εδώ και θα προσπαθήσω από πιο μακριά να βρω τη σκηνή μου μέσω του σακιδίου. Περίπου στα 10 μέτρα απόσταση. Εκεί είναι το σακίδιο και εκεί πίσω είναι η σκηνή. Και εδώ είμαστε στα 15 μέτρα απόσταση. Σακίδιο. Μεγάλη προσοχή, το πριόνι κόβει. Überraschung! Komm, Mann. Schaffst du das? Boah. Das war cool aus, ja. Επιτέλους.
Geht gut so, oder? So ungefähr hier. In general kann ich. En serio? Mira. ¿Ves? Y ahora cuando él baja, Eso genera calor, tío, en serio. claro, lo tiene que hacer en... Και το περίεργο είναι ότι άρχισαν να μυρίζουν κρέατα και εγώ δεν έχω ξεκινήσει ακόμα να ανάβω τη φωτιά μου. Ja. Du schlägst an. Ja. Da ist der Lux. Jetzt kommt der auch Körper noch. Hast du noch? Schau mal. Wenn es kaputt geht, höre ich auf. Jetzt fehlt mir die Kraft. Ja. Ich merke, dass ich zu schnell müde bin. Απέτυχα προς το παρόν. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα να υποδεχτούν τα φιλετάκια. Hast du Wasser? Nicht weit. Oder machst du egal? De eso tienes que hacer vídeo. Zucker. Der Zucker. Los grandes se pueden traer. Ja, todo. Lo tiene que dejar ya de 3 Steaks! Ich hab gedacht, die waren 2. Wow. Jackpot. Jackpot! Mamma, Mamma mia. mamma mia pizzeria! Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Λέω. Λέω, ai, ai, ai. Τώρα, αφού κάναμε το λάθος και βάλαμε πολύ νερό στο ζυμάρι, θα προσπαθήσουμε να μετατρέψουμε την κούπα σε φούρνο και να ψήσουμε το ψωμί μας εκεί μέσα. Ούτε αυτό το έχω ξαναδοκιμάσει. Θα δούμε τι τύχη θα έχουμε. Λίγο λάδι. Und es geht. Ναι. No sé dónde está ahora. Ελπίζω αυτό να μας δώσει τη λύση. Το ένα τουλάχιστον θα το φάω γιατί δεν αντέχω άλλο. Ευχαριστούμε Θεέ μου. Καλή όρεξη. Ψωμάκι νούμερο 1 είναι έτοιμο. Αυτό τώρα εδώ είναι αριστούργημα. Leute, ist es okay für euch, wenn ich ein bisschen Knoblauch esse? Ich küsse euch nicht danach. Ich werde dich nicht küssen. Ja. Problem, ja, wann.
Αυτή τη στιγμή την περίμενα όλη μέρα. Καλή όρεξη. Το δείπνο μόλις τελείωσε, η ώρα είναι σχεδόν 9:30 το βράδυ και εγώ είμαι σχεδόν έτοιμος να πέσω κάτω. Ήρθε η ώρα για ύπνο. Τα λέμε το πρωί. Καλημέρα. Κοιμήθηκα άνετα και ζεστά. Παρόλο που το κρεβάτι μου ήταν λίγο κατηφορικό προς τα εκεί. Και τώρα ξημέρωσε και ήρθε η ώρα να μαζέψω σιγά σιγά και να πάρω το δρόμο της επιστροφής. Έχει πολύ ωραίο καιρό. Και κάπου εδώ αυτή η περιπέτεια έφτασε στο τέλος της. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν περάσετε όμορφα σε αυτή την περιπέτεια μαζί μας, κάντε μια κοινοποίηση και κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο. Και αν θέλετε να μας στηρίξετε ακόμη περισσότερο, γίνετε μέλη στο κανάλι μας στο YouTube και ρίξτε και μια ματιά στην περιγραφή. Θα βρείτε προϊόντα merchandise στο Outdoors University όπως μπλουζάκια, κούπες, τσάντες και πολλά άλλα. Ένα link για τη σελίδα μας στο Patreon και ένα link για τη νέα μας σελίδα επιρροής στο Amazon, στην οποία μπορείτε να βρείτε προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούμε στα βίντεο μας. Να είστε καλά και να περνάτε τέλεια. Τσάου!